Ρε το βαράνε ρε παιδιά, δεν είναι δυνατόν. Το πλάκος θα στο ξύλο τον άνθρωπο. Το πλάκος θα πέρασε στο κοντά. Άσε το κάτω ρε! Άσε το κάτω ρε! Κοπέλα ρε! Κάνει στο ξύλο ρε τον άνθρωπο. Να βαρέσω και την κοπέλα ρε! Αυτούς μπάσταρδους! Πατέρας της είναι. Πατέρας της είναι. Δεν τρέπονται λίγο! Θα έρθει και η ώρα σας. Παιδιά, όχι ρε παιδιά. Άντε, μπράβο παιδιά, μπράβο, έτοιμο. Τίποτα, παιδιά, τίποτα! Τίποτα, δεν έχει τίποτα! Μας ρίξαν την πύλη το βράδυ. Όλοι έχουμε τα νεύρα. Δηλαδή, σημαία, ρε παιδιά. Ένα τέταρτο. Θα δείξω τώρα βίντεο.